Τέρας. Πού σε Μόρτι, βάλε τέρας να παίζει και τσάκω ένα καφέ βαρύ γλυκό και ίσως. Τι ίσως, ίσως παραγγείλετε. Κόφτα αστεία ρε μάγκα και πάνε πες στο μανέστρο να βάλει τέρας να παίζει, μήπως την κάνουμε τα ράτσα εδώ μέσα να ούμε. Άντε. Σύντεκνε, βάλε μωρέ μια όλια τέρας να ακούσουμε. Βρε εσύ, ήταν μωρέ τώρα το τέρας που θες να ακούσεις. Ραδιοφωνικό σταθμός είναι μπρε εσύ. Πατάς teras.listentomeradio.com και τους ακούς από το πρωί σαν με το βράδυ. Μπορείς επίσης να μπεις στο Facebook και να πατήσεις την αναζήτηση τέρας και να τους ευλέπεις και να θεωρείς κάτι κίνηση. Τα κοπέλια κάνουν καταπληκτική δουλειά και προσπαθούν να μας ενεκάνουν για να περάσουμε καλά. Άντε στην υγειά μας. Κότσο, σου παραβάλεις μουσική και εσύ με έβαλες τώρα να ακούμε αυτό το τέρας. Τι είναι αυτό το τέρας που έχεις βάλει εκεί πέρα και βαράει όλη μερίες και όλη νυχτής? Το τέρας, ο Πιερμπίλο, ραδιοφωνικός σταθμός που μπαίνει ολάκερος ο κόσμος και ακούει λαϊκά και μοντέρνα τραγούδια. Πατάς στο ίντερνετ teras.listentomeradio.com και στο Facebook search πατάμε τέρας και ενημερωνόμαστε για τις τελευταίες εξελίξεις. Ουιχα, όλοι μαζί τώρα στο τέρας! Ράδιο Τέρας. Λαϊκά και όχι μόνο.